Μέσα σε εκείνο το δισάκι μπήκε ένα πουλί. Έφαγε όλο το ψωμί και έκανε ένα αυγό. Και εκείνο το αυγό ήταν όλο από χρυσάφι. Και ο άνθρωπος είπε: «Μα τι μάνας, γυναίκα! Εγώ είπα σε ψωμί βάλε και εσύ οφόνη έβαλες». Σου δίνω 40 γρόσια. Ο άνθρωπος δεν τον πιστεύει και δεν μιλάει. Και ο Αράπης πάλι νόμιζε πως είναι λίγα και δίνει ακόμα περισσότερα. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 999, 1000. Αφού πήρε τα 1000 γρόσια, έτρεξε για το σπίτι του. Εγώ θα πάω να πιάνω αβούτο το πουλί. Εγώ θα πάω να πιάσω αυτό το πουλί. Και πήρε το δισάκι του με το ψωμί και πήγε. Έβαλε το χέρι του μέσα και έπιασε το πουλί. Τρέχει από εδώ, τρέχει από εκεί και απ' την άλλη κοιτάζει γύρω. Μήπως έρχεται κανείς, μήπως έρθει ο Αράπης και του δώσει παραπάνω φλουριά. Μήπως θα δει πολλά και αυτή τη φορά του δώσει το πουλί. Γι' αυτό έτρεχε από εδώ, έτρεχε από εκεί, έτρεχε, έτρεχε, ακόμα πάει. Μέρα με τη μέρα έκανε ένα αυγό, χρυσό. Το έπαιρνε ο άνθρωπος και πήγαινε εκεί, στο σταυροδρόμι και το πουλούσε σε εκείνο τον Αράπη για 6.000 γρόσια. Την αλήθεια πες μου, έχετε και το πουλί? Ναι, έχουμε το. Να το σφάξεις. Εσείς φάτε το κρέας του, το κεφάλι και την καρδιά. Αφήστε τα για μένα. Και το βράδυ πάλι έρχομαι, τρώμε, πίνουμε και χορεύουμε, Δεν πήκετε, γιατί έτρωγετε ατά? Οχ, τι κάνατε? Γιατί τα φάγατε αυτά? Έκανες εκείνο που σου είπα? Επίκαμαν, δίχως να ξένα, τα μωρά με έφαγαν ατά. Το έκανα, αλλά δίχως να το ξέρω τα παιδιά μου τα φάγανε. Μάνα, έλα πάρ' το κρέας! Χτύπα και χτύπα, χτύπα και χτύπα, χτύπα και χτύπα, θα το σκότωνε παραλίγο. Μάνα, πέμε, δεν πήκασε και κρούσμε. Ανάθεμά σαφαρισμένο, λαλείς κιόλα. Πάνε και τα παράδας, τι δεν πακίδα. Πάνε και τα λεφτά, δεν είδα και τίποτα. Τώρα πια, εσύ είσαι ο άντρας μου. Για πες μου, τόσα φλουριά από πού τα βρήκες? Δεν πρέπει να το κρύβεις από μένα. Το παιδί είπε όλη την αλήθεια. Ο δύστιχος πήρε το δρόμο κλαμμένος και πάει. Πήγε, έφτασε κάτω από μια μιλιά. Και εκείνη το χρόνο 3 μίλα έκανε. Πειρασμένος όπως ήταν, ανέβηκε πάνω και έφαγε ένα μήλο. Και αμέσως φύτωσαν στο κεφάλι του 2 μεγάλα κέρατα. Μα την πίστησε, αφού ήταν το ένα. Αυτό τι είναι? Αναρωτήθηκε. Κατέβηκε από τη μιλιά και συνέχισε το δρόμο του. Πήγε.
έφτασε κάτω από μια αχλαδιά. Και εκείνη το χρόνο 3 αχλάδια έκανε. Ανέβηκε πάνω και έφαγε ένα αχλάδι. Και εκείνα τα κέρατα πέσανε από το κεφάλι του. Πήρε από αυτά που έμειναν ένα μήλο και ένα χλάδι και πήγε πάλι εκεί στο βασιλιά το παλάτι και φώναξε. Άλλο μία να σε βλέπω τη Βασιλοπούλα κι ύστερα σπάω χάμε. Μια φορά ακόμα ας δω τη Βασιλοπούλα κι ύστερα σπάω να χαθώ. Η καρδία μου θέλει να ελέπωσε. Σύ τετρώσα ούτε το μήλον. Παρφάτο κι ύστερα πάω χάμε. Γυναίκα, όσο κι αν με κορόιδεψες, η καρδιά μου θέλει να σε δει καθώς θα τρως αυτό το μήλο. Αφού πήρε και έφαγε εκείνο το μήλο, φύτρωσαν στο κεφάλι της 2 μεγάλα κέρατα και δεν μπορεί να πάρει το κεφάλι της μέσα στο παλάτι Βασιλοπούλα. Πρώτα με 100 γρόσα ελέπνε τη Βασιλοπούλας την κοτσοδαχτυλή τον οίκο. Α, τώρα, ελάτε, ήχος παράδα στο πρόσωπο να σπά ελέπνετε. Ελάτε κόσμε, ελάτε, αλληγορέστε, ελάτε. Πρώτα με 100 γρόσια βλέπατε μόνο της Βασιλοπούλας στον ήχη στο μικρό της δάχτυλο. Ελάτε τώρα, δίχως χρήματα, να δείτε και το πρόσωπό της. Ελάτε κόσμε, ελάτε να προλάβετε. Πρώτα δείτε την καρδιά και ύστερα χάνατα. Πρώτα δώστε μου την καρδιά και ύστερα τα χάνω. Την αρπάζει το παιδί και με μια την καταπίνει. Α, τώρα πά, αν θέλω χάνω τα κέρατα. Τώρα πια, αν θέλω χάνω τα κέρατα. Άρχισε το κυνήγι. Έγινε κυνηγός. Και μια μέρα εκεί που κυνηγούσε, είδε ένα λαφάκι στο δάσος και είπε: Γιάστερο, μπορώ και χτυπώ άτο. Για να δω, μπορώ να το χτυπήσω. Σε αυτή τη νέα χώρα που ήρθε, είχαν ένα πουλί. Και μόλις πέθανε ο βασιλιάς, αφήναν το πουλί ελεύθερο. Και σε όποιου κεφάλι καθόταν το πουλί, εκείνο έκανα βασιλιά. Μόλις χώρισαν τα αδέλφια, θυμάστε στη γέφυρα, ο μικρός πήγε στο φτωχό την καλύβα και ο μεγάλος χάθηκε. Ήρθε σε αυτή τη χώρα και κάναν ένα γάμο, 40 μέρες και 40 νύχτες χόρευαν και τραγουδούσαν. Ναι! Παντρεύτηκε το παιδί. Και ποια νομίζετε πως πήρε? Τη Βασιλοπούλα που τον κορόιδεψε. Εκείνη εκεί. Εμείς εδώ και εμείς καλύτερα.